Καλησπέρα και πάλι. Εδώ βλέπουμε την κατασκευή του τόσο περίφημου φράχτη της Νέας Δημοκρατίας. Βλέπετε εδώ, προχωράει προς τα κάτω και συνεχίζει προς Διδημότυχο. Αυτός ο φράχτης λοιπόν ονομάζεται προς δεν περνάει κανένας, δεν πρόκειται να τον περάσει κανένας. Τον ίδιο φράχτη όμως βλέπουμε μεταξύ Λευκορωσίας και Πολωνίας, όπου τον φράχτη τον περνάνε πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή είναι ένα έργο πανάκριβο που δεν θα φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Πριν λίγη ώρα είδα ότι βγάζανε άτομα σε λεωφορείο του ΚΤΕΛ Εύρου, μάλλον έφυγε από Διδημότυχο και από μέσα βγάλανε λαθρομετανάστες. Μπορείτε να μου πείτε πώς πέρασαν αυτοί? Αυτά για το φράχτη. Και ο φράχτης εννοείται πώς θα είναι ένας μαγνήτης για τους λαθρομετανάστες από που θα έρχονται, από την Τουρκία, που βλέπουμε εκεί πίσω στα δέντρα είναι ήδη Τουρκία και εδώ είναι ο φράχτης. Θα εγκλωβίζονται στο φράχτη, θα παίρνουν τη ΜΚΟ και η ΜΚΟ θα τους απεγκλωβίζουν. Λοιπόν, επίσης θα υπάρχουν σημεία φυλαζόμενα όπου θα βρίσκεται η Frontex, η ελληνική αστυνομία και ο στρατός, όπου εκεί θα καταγράφονται επιτόπου οι λαθρομετανάστες και έτσι θα λύσουν το δημογραφικό. Αυτά για την Ελλάδα το 2024. Και πάλι εδώ στο φράχτη βλέπουμε ένα έτοιμο σημείο του φράχτη, όπου έχει μπει αυτό που πρέπει να μπει, τα κάγκελα, ξέρω εγώ τι. Είναι στα 5 μέτρα ύψος, που με μια σκάλα πολύ απλά τον περνάς. Εδώ βάζουν πασάλους, βλέπετε τα μηχανήματα, δουλεύουν και μάλιστα δουλεύουν το λαό. Αυτά παιδιά.